Γεια σας παιδιά, σήμερα θα αρχίσουμε το Minecraft. Θα παίξουμε επιβίωση, είναι μαζί μου ο Αρντά. Γεια σου Αρντά. Τι μαλακίες κάνεις ρε. Γεια. Ρε, μη με βαράς. Οκ. Πάμε τώρα. Πού είσαι? Κόβουμε δέντρα. Αρντά, αυτό το βίντεο πόσα λεπτά να το κρατήσουμε? Καλά είναι 15. Αλλά πρέπει να φτιάξουμε πάρα πολύ γρήγορα το σπίτι. Ναι. Και εγώ μαζεύεις ξύλα. Ναι. Έκανα και crafting table. Έβαλα εκεί που Πότε ρε? Εγώ τελείωσα το ένα λεπτό. Πήγα στο άλλο. Ο γουρούνι. Και εγώ το τελείωσα. Δύο λεπτά παιδιά. Πρέπει να κλείσω λίγο το sensitivity. Σταματάω λίγο το βίντεο. Ναι παιδιά, ήρθα, έκλεισε το sensitivity, είναι τώρα καλύτερα. Πάμε να τα κάνουμε όλα αυτά. Οκ. Πού είσαι? Ντά. Ακόμα κόβω δέντρα. Κόψε εσύ δέντρα. Εγώ σκότωσα ένα πρόβατο, ένα γουρούνι, μια λάδα. Μη λες αυτά που είσαι. Τι θα κάνεις? Έτσι. Σκότως την. Κότες. Τι κάνω? Άρχισε να κάνεις το σπίτι εκεί, εδώ μπροστά. Εδώ στο... Άμα. στην άμμο. Φτιάξω εσύ, σε φτιάξεις καλύτερα. Τότε δώσε. Εγώ είμαι miner. Καλά, τότε δώσε μου τα ξύλα. Πάρ' τα. Πάρ' και αυτά. Να φτιάξω 42 Πάρε και αυτό. tables. Τι λέει ρε. Τι πετάς? Sugar canes. Έλα, εγώ αρχίζω να το φτιάξω. Θα φτιάξω και ένα σπαθί, θα θέλω να το πάρω. Έλα. Μπορώ. Περίμενε. Ποιο το πρόβατο? Έλα, σκότωσε και το πρόβατο. Φτιάξω μου ένα σπαθί. Έλα, πάνε να ξεσκότωσες το πρόβατο. Πεινάω. Στα αρχίδια μου. Φτιάξω μου σπαθί, είπα. Δώσε μου ξύλα. Δώσε μου ξύλα. Δώσε μου ξύλα. Πρέπει να το φάω αυτό. Δώσε μου ξύλα ρε. Γιατί να σου το δώσω? Έλα, πάρε αυτό. Ρε δώσε μου ξύλα. Έλα, πάρε αυτό. Πολλά σου ζήτησα. 4 ξύλα θέλω μόνο. Χαίρεσαι μας, θα πάω να μαζέψω. Έλα. Έλα, πάρε. Πού είσαι? Έλα, πάρε. Πολλά έτσι. Παιδιά, μπορεί να έρχεται από πίσω κανένας ήχος. Αλλά συγγνώμη γι' αυτό. Αλλά δεν μπορώ κιόλας να τους βγάλω. Θα δοκιμάσω βασικά να τους βγάλω. Μπορεί να το κάνει ο Αρντά βασικά.
και μετά να με το ξαναστείλει. Εγώ δεν ξέρω να κάνω editing. Τώρα αυτό είναι το tag life του Αρντά. Προβατάκι! Αν είναι στο 15, στο Minecraft 15.0, ναι, Έχει άλογα. έχει και άλογα, αλλά το καλό είναι, το καλύτερο είναι αυτό που κρατάω στο χέρι μου. Τι είναι αυτό. Πες τον βλέπω πίσω. Τι κρατάς στο χέρι. Πρόβατο. Α, τώρα πάω το. Πρόβατο. Στο χέρι μου. Die. Σκοτώνω το Herobrine. Βλέπω το σπίτι. Πού ήταν το crafting table. Να κάνω πού. Έλα, Τι, εδώ. Έχει... περίμενε να σκοτώσω. Είχα βρει μια γελάδα αλλά την έχασα. Εξαιτίας σου την έχασα. Εγώ τι φταίω. Επειδή το έχασες εσύ. Ναι. Θα την πληρώσεις. Λικάκι! Λικάκι! Χρειάζομαι ξύλα. Έλα πάρα πίσω. Θα σκάψεις. Θα σκάψεις πέτρες. Εγώ πάνω σκάψω. Φέρε λίγο τέρα. Ωχ, πρέπει να... Μη πας. Έτσι. Γίνεται βράδυ. Καλά, εδώ πέρα δίπλα στο σπίτι μας. Το έκλεισα κατά λάθος. Έσπασε. Ποιο? Εδώ πέρα είδα ένα αέρα. Να, εδώ. Πρέπει να κάνουμε full. Έλα. Θα έρθουν ζόμπις. Δεν πειράζει. Πάμε μέσα. Πρέπει να σκάψω λίγο πέτρες. Πάμε. Γρήγορα. Ρε, τη σκεπή κλείσε. Όχι από εκεί ρε, σπάσου τώρα. Μην τα κάνεις έτσι. Σπάσου τώρα όλα. Δεν πειράζει ρε. Αφού δεν βλέπουμε τη δίβλα μας. Τι δεν βλέπεις, εγώ βλέπω. Να Πώς έχεις κλείσει το brightness. Ναι, να το ανοίξω καλύτερα. Εσύ σπάστα. Αράχνης 2. Πού? Έλα. Έλα, δεν πειράζει. Να κάνω 2 swords. Ναι. Στον. Έλα. Άφησα. Μαλακιά μου. Θα εγώ πάω. Περίμενε.
Πάμε μαζί. Ουα. Μες στο νερό μπήκα. Μήπως θέλει να κάνει κάτι. Το κατάλαβες. Έλα ρε, μάκα. Έλα ρε. Έλα κι εσύ. Έλα κι εσύ. Και τώρα πρέπει να μπεις μες στο νερό για να πάρεις τους ιστούς του. Τι μία πήρε. Έλα, να πάρει. Το πήρες εσύ. Πού πήγε το... Εσύ πήρες το κορώνι. Ναι. Κορώνι. Είσαι. Και φαίνεσαι. Κι άλλη αράχνη. Έλα. Μες στο νερό κι αυτή. Τι κόλλημα έχουμε το νερό. Fuck you. Fuck. Φοβήθηκα. Κι άλλη αράχνη γαμό. Πεθαίνω. Τρέχω στο σπίτι, τρέχω. Εγώ βγαίνω από το σπίτι. Εγώ μπαίνω στο σπίτι. Δεν έχω life. Πάει. Χιάλ. Life λέγεται. Και χιάλ λέγεται. Το ίδιο είναι. Τότε. No problem. Ωραία, από πίσω σου. Αράχνη. Τι πρόβλημα έχει με μένα. Γιατί δεν παίρνει. Καμώ τις αράχνης του. Χρειάζομαι φαΐ. Εγώ βάζω το παράθυρο. Τζάμια εννοείς, Τι? Τζάμια εννοείς. Ναι. Παράθυρα. Παράθυρο. Έχω 3 καρδιά. 3 καρδιές. Όχι, μου έχουν πάει. Έχω 3 καρδιά. Οκ. Έχω πλάκα. Έλα, σκάψε λίγο άμμο. Από δίπλα από το σπίτι, όχι από μέσα. Έλα, σκάψε. Σκάψε. Βρήκα ζόμπι. Κι εγώ τι να κάνω. Προσπαθεί να έρθει προς τα εμένα. Μισή ώρα. Κι άλλο ζόμπι. Σπάστα όλα. Τζάλια. Σου έχω ένα δώρο, Αρντά. Έλα. Θα το φας. Τώρα. Πάει. Έγινε άσπρο. Μμ. Άσπρο. Κατά λάθος έβαλα ένα τζάμι κάτω. Fuck you. Σπάς το. Πάω να βρω κι άλλα ζόμπι. Έλα, σκάψε λίγο άμμο. Θα βγω τώρα μέσα στο σπίτι. Σκέλατον! Κρίπερ! Μικρό πρόβλημα. Έγινε ένα μικρό πρόβλημα, παιδιά. Θα σκάψεις άμμο καθόλου. Όχι! Είναι ένα κρίπερ έξω. Εσύ με βάρεσες. Όχι, Εσύ. όχι, Το σκέλετον. όχι, Εσύ. όχι. Το χέρι μου. Ου. Δεν μπορώ να τρέχω. Με είδε το σκέλετον. Fuck. Γρήγορα βάλα τζάμια. Ναι, εσύ αφού δεν σκάβεις άμμο, εγώ του σκάβω. Πότε. Εγώ δουλεύω μόνο. Σκέλετον. Πλομπέρωσε. Τι. Το πάρω. Να, σε βάρεσε. Θα σε βάρεσε. Θα σε βάρεσε. Το σκότωσες. Πού. Στο.
Το βλαμμένο μπροστά στην πόρτα είναι. Με βάρεσε. Δύο καρδιές έχω. Έλα, φάει κάτι. Φάει Δώσε μου. αγελάδες. Έχει πολλά. 2 έχει. Όχι, πέρα να το πεις. Έλας. Όχι και εμένα. Όχι. Θέλω να τα βάλω στις θέσεις. Το σκότωσα. Τα βάλω στις θέσεις. Τα level μου. Τα πήρες καλά. Τα βάλω. Τα έβαλα μέσα. Αυτό δεν πρόκειται να κάνεις κάτι με τα level. Ναι. Μέχρι να τα μαζέψουμε αυτά. Τα diamond. Εντάξει. Πάλι θα γίνεις πώς το λέω. Χρειάζεται. Είναι ένα zombie villager. Πάω να τον πάρω. Έλα ρε villager. Κολώνεις. Σκότωσα. Creeper! Έξω από το σπίτι έχει creeper. Τώρα θα χαλάσει όλα. Το βλέπεις από το παράθυρο. Μέσα στο νερό. Έλα εκεί που είμαι εγώ. Πού είναι? Μέσα στο νερό είναι. Ναι. Πρέπει πάμε να το σκοτώσουμε για να μην βγει από το νερό. Ρε. Πάντως δεν έκανε κάτι στο σπίτι, απλά έχω 3 καρδιά μόνο. 3 καρδιές, τι 3 καρδιά. Έκανα λάθος. Έκανα. Ρε. Μια μισή καρδιά. Μια μισή καρδιά. Όλα τα πολιτά hot dog. Να σου το δώσω τώρα. Μια μισή καρδιά. Ένα τόσο, να σου αρέσει. Όχι. Τώρα να σου αρέσει κάτι λάθος. Έλα ρε, θέλω να φάω κάτι. Έλα τα έβαλα στο chest. Θα φάω ένα beef. Όχι. Δεν το ξεδέψω, θα πάω ένα τέτοιο. Έλα, σπάς. Έχουμε... Θα πάνε κάτι λίγο στόν. Πέτρες. Φτιάξουμε ένα στον pickaxe. Έχεις Δεν έχει πέτρες αυτό. Να σκάψω το πέτρα. Πρόβατο. Να κάνω... Όχι, δεν. Μην κάνεις κρεβάτι. Το κάνω. Μην κάνεις. Γιατί να μην κάνω. Κάνε ένα και θα βρούμε κι άλλο 3 πρόβατα. Φτιάξουμε στον pickaxe τώρα. Για να σπέσω το iron. Άμα φέρεις πέτρες. Ναι, τώρα τις φέρνω. 6 πέτρες. Βαριέμαι να βαζεύω. Θα κάνω κι ένα στο 6. Έλα, φέρεις πέτρες. Έλα. Πάνε και φτιάξαμε τώρα. Χαμότα, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Χουρούνι! Έλα, Βοράν, έλα. Βοράν, έλα. Μπάρον θα με λες. Μπορώ να σου φύγω. Μπάρον θα με λες. Όχι. Μπάρον.
3 γουρούνια. Το άλλο το βλαμμένο δεν έβγαλε κρέας. Να, αυτό έβγαλε. Τι κάνεις? Πέθανες. Δεν πέθανε, πήγα να πεθάνω. Ω, πρόβατο, πάλι. Ω, 2 πρόβατα. Το ξέρω, τα είδα. Αγγελάδα. Πάω να σκοτώσω αράχνη. Έτσι. Γιατί την είδα. Creeper. Πάλι, ρε. Στο easy παίζει, στο κάνει κανένα. Στο easy. Μάλλον 21 λεπτά το βίντεο έγινε. Αλήθεια. Έσκασε το creeper. Δεν πειράζει. Ακόμα να γίνει 4 λεπτά ακόμα. Την άλλη φορά να προσπαθούμε να βρούμε diamond, κάτι τέτοιο. Εκεί τώρα πάω για mine εγώ λίγο. Όχι, όχι από την αρχή. Αυτό που βγήκε από το πρόβατο. Έλα, φέρτε. Περίμενα. Το μαλλί θέλεις. Να βρω ακόμα ένα για να κάνουμε κάτι. Έλα. Πού είσαι? Βρήκα σκύλο. Βρήκα σου το ίδιο. Έχουμε ένα τέτοιο. Κόκαλο. Καλά, δεν πειράζει. Να μην το δώσουμε τώρα. Α, όχι ρε, μετά θορμάει εμένα να το κάνεις εσύ. Τι? Μετά θορμάει εμένα. Έρετε να τελειώσουμε το βίντεο καλύτερα. Ναι, τελείωσε. Αυτό ήταν παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like. Αν δεν είστε subscribe, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe και ένα comment ποιο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Ή να συνεχιστεί αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι, το Minecraft. Και γεια σας.